Διακόπτω και πάλι το πρόγραμμά μας, καθώς μόλις πήραμε τα πλάνα που έδωσε στην δημοσιότητα το ΠΑΣΟΚ από την συγκεκριμένη ψηφοφορία, κατά την οποία σύμφωνα με την καταγγελία που έκαναν σήμερα οι κύριοι Ρέπας, Πετσάλνικος και Παπακοσταντίνου, αλλοιώθηκε το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας. Έχουμε συνδεθεί και με τον Ιορδάνη Χασαπόπουλο, ο οποίος παρακολούθησε τις δηλώσεις που έκαναν και το βίντεο που πρόβαλαν τα στελέχη του ΠΑΣΟΚ. Μπορούμε να δούμε εμείς τα πλάνα. Είναι τα πλάνα που μας έχει δώσει το ΠΑΣΟΚ, τα έχει επεξεργαστεί, γιατί βλέπουμε έχει γράψει και το σχετικό επεξηγηματικό κείμενο. Οι ψηφοφορίες, ο ψηφολέκτης, μάλλον ο κύριος Αγοραστός, εμφανίζεται σε κάποιο σημείο η Ιορδάνη να παίρνει ένα ψηφοδέλτιο από την κυρία Πατριανάκου. Έτσι δεν είναι? Αντώνη, να εξηγήσουμε τη διαδικασία. Σε αυτά τα πλάνα, τουλάχιστον για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές. Είναι η τελευταία ψηφοφορία 27 Μαΐου του 2008 για την αναθεώρηση του συντάγματος. Εκεί το ΠΑΣΟΚ απέχει. Πώς γίνεται η ψηφοφορία? Οι βουλευτές ακούγεται το όνομά τους, παίρνουν το ψηφοδέλτιο, βάζουν, και στην αρχή του βίντεο φαίνεται αυτό, ο κύριος Χιούφας δίνει οδηγίες για το πώς θα ψηφίσουν οι βουλευτές. Και εμείς βλέπουμε αυτή τη στιγμή, Ιορδάνη, σε ένα στοπ καρέ της εικόνας, την κυρία Πατριανάκου να δίνει ένα διπλωμένο χαρτί, προφανώς ψηφοδέλτιο, στον κύριο Αγοραστό, ενώ προηγουμένως είχε ψηφίσει. Ο κύριος Αγοραστός, θα το δείτε και πιο κάτω στα πλάνα, ο κύριος Αγοραστός μόλις ψηφίζει ένας βουλευτής, παίρνει το ψηφοδέλτιο, το ελέγχει, είναι ανοιχτό το ψηφοδέλτιο έτσι κι αλλιώς, το ελέγχει αν ο βουλευτής ψηφίζει εντός γραμμής για όλα τα άρθρα του συντάγματος, γιατί όπως θυμάστε γινόταν πολύ μεγάλη συζήτηση αν θα ψηφιστούν και όλοι οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας θα συμφωνήσουν οι 152 με όλα τα άρθρα, θα στείλουν ψήφο διαμαρτυρίας. Εκεί λοιπόν, για να μην υπάρχει, προφανώς λένε τα στελέχη του ΠΑΣΟΚ, τέτοιο ενδεχόμενο, ο κύριος Αγοραστός τα ελέγχει και με τη βοήθεια της κυρίας Πατριανάκου, όσοι βουλευτές δεν ψηφίζουν σύμφωνα με την κομματική γραμμή, με τη βοήθεια της κυρίας Πατριανάκου, που όπως λένε τα στελέχη του ΠΑΣΟΚ δεν είχε καμιά δουλειά να είναι μέσα στην αίθουσα της Βουλής, είναι αναπληρώτρια του γραμματέα της κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας, αλλάζει τα ψηφοδέλτια. Εδώ λένε τα στελέχη του ΠΑΣΟΚ ότι πρόκειται για 10 με 15 ψηφοδέλτια. Κανείς δεν ξέρει ακριβώς τον αριθμό και κανείς δεν ξέρει με ποιον βουλευτών τα ψηφοδέλτια αλλάχτηκαν. Επίσης θέλω να σας πω ότι όταν ρωτήθηκε ο κ. Πετσάλνικος και ο κ. Ρέπας, είπαν ότι ενδέχεται τα ψηφοδέλτια, επειδή τα ψηφοδέλτια όταν ψηφίζει ένας βουλευτής υπογράφει, δεν ξέρει κανείς εάν τα ψηφοδέλτια που μπήκαν στο αρχείο της Βουλής σύμφωνα με τα πρακτικά είναι υπογεγραμμένα ή όχι. Αυτό είναι πολύ εύκολο να διαπιστωθεί, να δώσει τη σχετική άδεια ο πρόεδρος της Βουλής. Ακριβώς. Τώρα, το ΠΑΣΟΚ είχε καταγγελίες. Ο κ. Πετσάλνικος είπε ότι είχαμε κάποιες υποψίες, αλλά ουσιαστικά είναι καταγγελίες που είχαμε. Ζήτησαν αυτές τις μέρες πριν από λίγο διάστημα και επεξεργάστηκαν αυτό το βίντεο, γιατί όλο το βίντεο της ψηφοφορίας είναι περίπου 1 ώρα και 20 λεπτά, κάτι παραπάνω. Τα πλάνα που μας έδωσε το ΠΑΣΟΚ είναι περίπου 15 λεπτά τα επεξεργασμένα. Επεξεργάστηκαν λοιπόν και είδαν όλη αυτή τη διαδικασία. Σε αυτή τη διαδικασία φαίνεται ότι ψηφίζει και ο κύριος Σαλαβάνου. Να σας πω επίσης ότι λένε, καταγγέλνουν μάλλον αυτή την νοθεία στην κυβερνητική παράταξη. Ο κύριος Ρέπας και ο κύριος Πετσάλνικος είπαν ότι είναι μια πολιτική καταγγελία που δείχνει την οτροπία της Νέας Δημοκρατίας. Δεν μπορεί να φανεί ποιοι βουλευτές, ποιανών βουλευτών αλλάχθηκαν τα ψηφοδέλτια. Ναι, γιατί από τη στιγμή που ακούγεται το όνομα του ψηφίσαντος υπάρχει μια διαδικασία μέχρι να φτάσει το ψηφοδέλτιο στην κάλπη και είναι πολύ δύσκολο να διαπιστώσεις αν το ψηφοδέλτιο που βλέπουμε να μπαίνει στην κάλπη είναι του συγκεκριμένου βουλευτή και ποιανού βουλευτή. Είναι λίγο περίπλοκο και τουλάχιστον δεν προκύπτει από την αλληλουχία των πλάνων που βλέπουμε. Εκτός από τον κύριο Αγοραστό, ψηφολέκτες ήταν επίσης η κυρία Μανατίδου από το Συνασπισμό και ο κύριος Κουλέρνης από το ΛΑΟΣ. Και ρωτήσαμε τα στελέχη του ΠΑΣΟΚ, μα καλά, αυτοί δεν καταλάβαν τίποτα. Λέει, εμείς δεν μπορούμε να ξέρουμε. Το ΠΑΣΟΚ απήχε από αυτή τη διαδικασία. Πάντως, εστιάζουν την κριτική τους στην πρακτική που έκανε ο κύριος Αγοραστός. Και κάποια στιγμή, σε αυτά τα πλάνα και στο βίντεο που βλάφτηκαν, ακούγεται να λέει ο κύριος Αγοραστός ότι μία βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας ψήφισε εκτός γραμμής. Με αυτό θέλω να στοιχειοθετήσουμε ότι έγινε είπε ο κύριος Ρέπας προφανώς ένα οργανωμένο σχέδιο, στο πλαίσιο είτε κάποιου σχεδίου
για να μην εμφανιστεί κυβερνητική παράταξη ότι έχει διαφωνίες. Επίσης θέλω να σου πω ότι πριν από λίγο έγινε γνωστό από το γραφείο του κ. Παπανδρέου ότι αμέσως μετά την μαραθώνια σύσκεψη που είχαν στο γραφείο, το κ. Βενιζέλος, ο κ. Πάγκαλος και ο κ. Παπουτσής, οι τρεις κοινοβουλευτικοί εκπρόσωποι, πήγαν το συγκεκριμένο DVD, το συγκεκριμένο βίντεο στον κύριο Σιούφα, ο οποίος καταρχήν δεν τους είπε τίποτα. Δηλαδή λέει δεν μπορώ να κρίνω εάν αυτό το πράγμα, δεν μπορώ να κρίνω αυτό που βλέπω. Αν δηλαδή έγινε κάποια νοθεία στα ψηφοδέλτια. Δεν ήταν δηλαδή κατηγορηματικός ότι έτσι γίνεται η διαδικασία. Να θυμίσουμε εδώ ότι σε άλλες ψηφοφορίες, τουλάχιστον ρωτήσαμε τον πρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Απόστολο Κακλαμάνη, σε άλλες ψηφοφορίες, μπροστά εκεί που ψηφίζουν οι βουλευτές, πρέπει να είναι δύο συν δύο ψηφοσυλλέκτες, κανείς άλλος. Εδώ λένε ήταν η κυρία Ταπριανάκου ως μειοθυλή και άλλα τελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Γι' αυτό στοιχειοθετούν ότι έγινε στο πλαίσιο κάποιου οργανωμένου σχεδίου. Απομένει, Ιορδάνη, να δούμε τι θα πει ο κύριος Σιούφας, ο πρόεδρος της Βουλής, αν θα διατάξει έρευνα για το περιστατικό ή όχι. Και βεβαίως να δούμε και τι θέση θα πάρει η κυβέρνηση και τα υπόλοιπα κόμματα της αντιπολίτευσης. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Απλώς εμείς να υπενθυμίσουμε ότι η ανάλογη καταγγελία είχε κάνει το ΠΑΣΟΚ και κατά τη διάρκεια της ψήφισης των άρθρων 16 και 24 του Συντάγματος, τότε που είχε, σύμφωνα με την καταγγελία, είχε αλλοιωθεί το αποτέλεσμα επειδή είχαν ψηφίσει βουλευτές που δεν έπρεπε να βρίσκονται στη Βουλή. Ο κύριος Σταύρου συγκεκριμένα, ο γραμματέας της κοινοβουλευτικής ομάδας. Και ο κύριος Ρέπας αυτό που είπε ότι είναι μια κίνηση ανάλογη με εκείνη που είχε γίνει τότε. Μια κίνηση νοθείας ανάλογη με εκείνη που είχε γίνει τότε. Και βεβαίως να πούμε ότι από ό,τι φαίνεται και από ό,τι μας είπες από το ρεπορτάζ δεν αλλοιώθηκε κατά πώς φαίνεται το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας. Θα εγκρινόταν ούτως ή άλλως το άρθρο, απλώς αλλοιώθηκε η έκφραση των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας και δεν καταγράφηκε στα πρακτικά ότι υπάρχουν και τόσες διαφωνίες από την επίσημη γραμμή. Και αυτό είναι που καθιστά σημαντική την καταγγελία